σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε μια καταπληκτική, μια τέλεια τάρτα Χριστουγέννων. 1 1/4 κούπα αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 1/4 κούπας αλεσμένο αμύγδαλο. 1/4 κούπας κακάο. 1/4 κούπας ζάχαρη κρυσταλλική. 1/4 κουταλάκι του γλυκού αλάτι και λίγο ξύσμα λεμονιού. 110 γραμμάρια παγωμένο βούτυρο. 2 κουταλιές της σούπας παγωμένο νερό. 1 ολόκληρο αυγό. 1 κουταλιά του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας. Θα ανακατέψω όλα τα υλικά μαζί. Θα προσθέσω το βούτυρο. Και θα ενώσω το βούτυρο μαζί με το αλεύρι μου και τα υπόλοιπα υλικά. Γιατί θέλω να έχω μια τριφτή ζύμη. Κοιτάξτε πώς το κάνω. Το βούτυρο έχει πάει παντού. Τώρα θα προσθέσω τα υπόλοιπα υλικά. Το αυγό, το εκχύλισμα βανίλιας και το νερό. Αρχίζουμε και ανακατεύουμε. Είδατε, τα υγρά ήρθανε ίσα ίσα. Δεν χρειαζόμαστε άλλο νερό. Θα βάλω τη ζύμη μου μέσα σε μια μεμβράνη. Και θα την πατήσω καλά. Κοιτάξτε πώς το κάνουμε. Και μετά πατάμε. Αυτό το κάνουμε γιατί θέλουμε να ενωθεί το μπισκότο μου. Αυτή τη στιγμή κάνω μία ζύμη μπισκότου. Θα βάλουμε τη ζύμη μας για μισή ώρα μέσα στο ψυγείο να ξεκουραστεί και μετά θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Κανονικά αυτό το γλυκό γίνεται μέσα σε ταρτιέρα. Εμείς όμως θα το κάνουμε μέσα στο ταψάκι που κάνουμε τα κέικ μας και τα υπόλοιπα γλυκά μας. Γιατί μπορεί όλοι να μην έχουμε ταρτιέρα. Θα βάλω πάνω στη βάση μια λαδόκολλα. Και θα κλείσω. Με ένα ψαλίδι θα κόψω γύρω γύρω αυτό που περίσσεψε. Θα πάρω μια λαδόκολλα και θα μετρήσω το ύψος. Θα βάλω λίγο ελαιόλαδο στην άκρη και θα το αλείψω με το χέρι μου. Γιατί θέλω να το κολλήσω στα τυχώματα. Τώρα είμαστε σίγουροι ότι δεν πρόκειται να κολλήσει με τίποτα στο ταψάκι μας. Η ζύμη μας έχει ξεκουραστεί και έχει σφίξει αρκετά. Είμαστε έτοιμοι για να ανοίξουμε ένα ωραίο φύλλο. Θα βάλουμε από κάτω λαδόκολλα. Η ζύμη μας και λαδόκολλα από πάνω. Και αρχίζουμε να ανοίγουμε φύλλο. Η ζύμη μας είναι αρκετά σφιχτή, οπότε θέλει υπομονή. Θα πάρω τη λαδοκολλά μου και θα ρίξω τη ζύμη μου από πάνω σαν σεντόνι. Και να σπάσει δεν με νοιάζει, γιατί έτσι κι αλλιώς κτίζεται αυτή η ζύμη. Τώρα που τη δουλέψαμε μαλάκωσε. Φτιάξτε τη ίσια, να μην είναι άσχημη, να είναι όμορφη. Κλείστε τις τρύπες όπου υπάρχουν. Θα βάλω
βάλουμε από πάνω μία μεμβράνη και θα το βάλω στο ψυγείο για άλλα 30 λεπτά. Γιατί θέλουμε να ξεκουραστεί και να παγώσει το βούτυρο. Θα βγάλουμε τη μεμβράνη από πάνω και με ένα πυρούνι θα κάνουμε τρύπες παντού. Αυτό το κάνουμε για να μην φουσκώσει και να μπορέσει να ψηθεί σωστά το μπισκότο μας. Και στα τυχώματα θα πάρουμε μία λαδόκολλα και θα βάλουμε μέσα και θα ρίξουμε μέσα ρύζι. Έτσι. Θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο για 15 λεπτά στους 180 βαθμούς Κελσίου με το ρύζι. Ψήσαμε για 1 τέταρτο. Θα αφαιρέσουμε το ρύζι και θα το βάλουμε να ψηθεί για άλλα 15 λεπτά. Μόλις το βγάλαμε από το φούρνο, είναι πολύ ζεστό. Δεν θα το βγάλετε αυτή τη στιγμή από το ταψάκι, γιατί θα σας διαλύσει. Θα το αφήσετε να κρυώσει και θα συνεχίσουμε τη διαδικασία μετά. Έχει κρυώσει πάρα πολύ καλά και είμαστε έτοιμοι να βγάλουμε το μπισκότο από τη φόρμα μας. Βλέπετε? Είναι τέλειο. Για την καραμέλα χρειαζόμαστε μια μισή κούπα ζάχαρη, μισή κούπα νερό, μισή κούπα κρέμα γάλακτος, 35% λιπαρά, 5 κουταλιές της σούπας ή 70 γραμμάρια βούτυρο, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Μέσα στην κατσαρόλα θα ρίξουμε το νερό και θα το αφήσουμε να βράσει ώστε να γίνει καραμέλα. Αρχίζει σιγά σιγά και μυρίζει καραμέλα. Βλέπετε? Τώρα θα προσθέσουμε την κρέμα γάλακτος. Σιγά σιγά. Προσθέτουμε το βούτυρο και το αλάτι και ανακατεύουμε. Όλα αυτά εκτός φωτιάς. Βάζουμε πάνω στη φωτιά και το αφήνουμε να πάρει μια καλή βράση. Η καραμέλα μας είναι έτοιμη για να την προσθέσουμε στο γλυκό μας. Απενεργοποιούμε τη φωτιά. Ρίχνουμε την καραμέλα μας. Για να φτιάξουμε την γκανάς χρειαζόμαστε 200 γραμμάρια κουβερτούρα και 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 35% λιπαρά. Μέσα στην κατσαρόλα θα ρίξουμε την κρέμα γάλακτος και θα την βάλουμε στη φωτιά για να τη ζεστάνουμε, για να λιώσουμε τη σοκολάτα. Αφού ζεσταθεί πάρα πολύ καλά θα προσθέσω τη σοκολάτα. Θα το αφήσω 1 με 2 λεπτά μέχρι να λιώσει η σοκολάτα μου. Ανακατεύω συνεχώς μέχρι να γυαλίσει η σοκολάτα μου. Είναι μια τάρτα πάρα πολύ εύκολη. Το μόνο που χρειάζεται είναι να περιμένουμε, γιατί πρέπει να σφίξει η καραμέλα και η γκανάς. Τέλεια χριστουγεννιάτικη τάρτα! Μια τάρτα καταπληκτική! Ήρθε η ώρα να την κόψουμε και να τη δοκιμάσουμε. Είναι τόσο σοκολατένια, τόσο καραμελένια, που δεν λέγεται. Είναι ένα τέλειο γλυκό. Κοιτάξτε τις τρώσεις, καραμέλα, γκανάς, μπισκότο. Είναι πεντανόστιμο, άλλο να σας το λέω και άλλο να το τρώτε.
Φτιάξτε αυτό το γλυκό και θα δείτε ότι όλοι θα το απολαύσουν. Ένα γλυκό τέλειο. Μια χριστουγεννιάτικη τάρτα που αξίζει το κόπο να το φτιάξετε. Μια χριστουγεννιάτικη τάρτα που πραγματικά θα την απολαύσετε. Φτιάξτε γρήγορα όλη αυτή τη τάρτα, γιατί είναι πεντανόστιμη. Είναι ένα γλυκό που πρέπει οπωσδήποτε να τη δοκιμάσετε όλοι. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να εγγραφείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Σας εύχομαι καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα. Σας εύχομαι τα φετινά Χριστούγεννα να σας μείνουν αξέχαστα. Να περάσετε τόσο όμορφα που δεν λέγεται. Να είναι γεμάτα αγάπη, υγεία και χαρά. Να είστε καλά. Γεια σας.